Ναι, γεια σας. Σήμερα θα πω αυτό εδώ το άτομο εδώ, το βλέπω αυτό εδώ. Πράγματι με τα skins. Ό,τι να είναι, λέω ό,τι να είναι. Skin. Και γι' αυτό το λόγο... Σκοτούν ο chicken. Είναι ένα σερβερ που θα κρατήσει για πάντα. Δεν πληρώνουμε. Θα υπάρχει στο description ή στο σελίδα αν θέλετε να κάνετε και εσείς ένα τέτοιο σερβερ. Και τα κανάλια όλων αυτών των παιδιών. Πού πήγαν όλοι αυτοί? Εκεί κάτω. Εγώ πάω να κόψω ξύλο. Εδώ πήγανε. Είναι και άλλα άτομα στο σερβερ. Δεν είναι και άλλα άτομα, δεν είμαστε μόνο εμείς τέσσερις. Δηλαδή, ας πούμε, από 4 σε κάνα βίντεο μπορεί να μας δείτε 7, ας πούμε. Πες ρε φίλε, είμαστε... 7 δεν είμαστε συνολικά. Όχι, 9. Μια. Φρανς δεν θα έχει. Φρανς δεν θα έχει ομάδες ρε. Με 2 άτομα. Τι ομάδες και τέτοια. Με 2 άτομα να χτίσουμε μαζί να βρίσκουμε. Βλάκα, εγώ θα πεθάνω. Να, το φαγητό. Αν το κάνεις. Εγώ πάλι έχω φαγητό. Το PvP το έκλεισε γιατί μέσα σε ένα λεπτό πήγαμε να σκοτωθούμε. Ρε φίλε, χάγκερ. Και εγώ Σοβαρά πήγαμε να ψωθήσουμε όλοι. normal το έχω. Φαντάστηκα να κάνω wooden sword. Κάνεις πλάκα. Wooden. Για αρχή, στο... Μην το σπάς! Τι difficult έχεις ρε. Τι Μπράβο, difficult. 300 traffic table κάντε. Μην το σπάσεις Μπίλ, άμα το σπάσεις. Γιατί το έχεις easy ρε, δεν θα έχουν armor. Α, creeper! Δεν θέλω να πάω εκεί, έχει creeper. Όποιος πεθάνει. Ένα αξίνα. Που έχει κάνα ζωντανό να το σκοτώσω. Όποιος πεθάνει πρώτος είναι ο Νουμπάς, εντάξει. Και τώρα θα πεθάνει ο Φρανς, είμαι σίγουρος. Δεν έχω φαγητό. Εγώ θα πεθάνω πρώτος. Πατάω το σκανάκι. Ναι ρε φίλε, εγώ δεν... 2 αγγελάδες δεν τη σκοτώ. Δεν τη σκοτώ. Ένα κουτόπουλο πετάει, το chicken. 3 creepers, θα πεθάνουμε. Δεν τη σκοτώνω κάποιες αγγελάδες. Δώστηκα ένα... Λοιπόν, εγώ λέω ότι θα επιζήσω με φρέσκο ρότεν φλέσκο. Ο Μπιλ νομίζω έχει κάνει τέτοιο. Όπα ρε, γεια σου Creeper. Όπα ρε, τι το Όπα, εγώ βρήκα ήδη iron. Τι βρήκες? Με το χέρι ρε γιόλο. Ρε, Άρα το spider. Α, όχι, δεν είναι spider. Φοβήθηκα και είδα κάτι σαν πράσινο. ρε, σε μένα το πετάτε. Εγώ έχω stone sword. Πέρα λίγο κάνα πετράκι, καμιά πετρούλα να φτιάξουμε κάνα φούρνο. Να ψήσουμε το chicken nugget. Θέλω λίγο να μου δώσει ένα. Chicken nugget. Θέλω Πήγε. ένα chicken nugget. Εγώ είχα Πήγε. Κάνε άκρη λίγο ρε Φρανς. Εγώ άλλος. Τι θέλεις, chicken. Φυσικά, εσύ. Εγώ έχω ήδη iron, άντε γεια σας. Ναι, εκεί που είχαμε βρει τα iron. Πού είσαι, έλα στα δάση. Στο Βρήκα δάση. κόβι. Μακάρι να μπορούσα να περπατήσω και γρήγορα. Δώσε λίγο κόμπι, δώσε λίγο κόμπι. Εγώ τώρα θα κάνω mine, δεν ξέρω για σας. Λοιπόν, ενώ όχι να craft, πάμε πάνω. Κάμα. Άλλο iron. Φτιάχνω ένα φούρνο. Άντε γεια. Εγώ σε λίγο θα δείτε κανένα hacker Ρε δεν hardware. θα είμαστε ξέρω εγώ καμία ομάδα με 2 άτομα. Τι λες? Τι εννοείς ομάδα, βασικά κάτι να Εννοεί ψήσεις. 2 άτομα δύο. ας πούμε να συνεργαζόμαστε, αυτά 2 άτομα να συνεργάζονται μαζί. That's an UHC. Ό,τι Όχι. θα. Τι UHC ρε, τι UHC. Είναι τσιμάκης UHC. Σκέλετον, Creeper, πού να το σκοτώσω. Γεια σου Creeper, πώς είσαι. Αν πάρεις CD από την πρώτη μέρα, αλήθεια σου λέω, respect. Έχω 8 iron. Άντε, Και εγώ έχω 30. Σκέλετον, ελάτε σε μένα. Μα αφού είσαι hacker. Κι άλλο iron βρήκα μόλις τώρα. Ρε εσείς δεν έχω καθόλου φαΐ. Δεν μπορώ να τρέξω. Κρίμα, το μοναδικό που είχα το έφαγα. Θα Τώρα πεθάνω. θα το πορώσουμε ρε φίλε. Εγώ θα είμαι ο κυνηγός. Οπ! Είναι ένα σκελετίδι να μου αρέσει. Έχει ένα κοτόπουλο εδώ, εγώ το παίρνω. Πού είναι? Ξύστο, μην τολμήσεις να το φας. Έχω hunger παιδιά. Ποιος θα με δώσει φαγητό ρε. Εγώ θα πεθάνω. Έχει όχι, keep ρε, inventory. Όχι, Όχι, εννοείται τι όχι. λες. Θα χάσω τα iron μου. Έλα εδώ που είμαστε, στο δάσος. Θα μου τα δώσετε μετά. Όχι. Άντε. Εντάξει, στο δάσος. Είναι 29. Θα τα μοιραστούμε βασικά. Ναι, εντάξει. Όχι ρε, δεν έχω Πεντέτα. άλλους. Ωραία, Μην τις σκοτώσεις και όλες τις σκότους. θα πεθάνουμε. Αμ! Παιδιά, δεν Καρότο, πρέπει. καρότο, πήρα καρότο από ζόμπι. Να το πάρω. Εγώ το Όχι, χρειάζομαι, Κάνε μου έχει φάρμα, μείνει. κάνε φάρμα. Μου έχει μείνει μισό και μετά τρώω χαρτ. Το ξώτης.
Παιδιά, please ρε, please, ποιος θα με δώσει τέτοιο. Κανείς. Α, πεθαίνω! Να είσαι καλά ρε τον φλες που Μη σουτάρει σκέλετον. Σουτάρει. Έλα εδώ. Food ρε, Κοτοπουλάκι. ποιος θα με δώσει λίγο food ρε, παιδιά. Βλάκα, μέχρι και το creeper θα με φτάσει. Βάζω στοίχημα. Δύο ζόμπι στο ίδιο σημείο. Εγώ είμαι στο spawn. Πού είστε εσείς? Φίλε, εγώ έχω το workpack και Λες το και- torches είναι μπλε. Ω, ναι. Κάπου food ρε φίλε, θα πεθάνω το σκέλετο. Θα πεθάνω το σκέλετο. Εντάξει. Εγώ είμαι Monster Hunter. Ένα hunger έχω μόνο. Βοήθεια. Θέλω Όποιος food. πεθάνει πρώτος είπαμε. Νου. Εγώ θα πεθάνω. Και εγώ θα πεθάνω, εγώ έχω ένα. Εγώ ήρθα στα δέντρα. Είναι σαν να μαλώνετε ότι είμαι εγώ περισσότερο. Μην πας από. Τέλος πάντων. Εγώ είμαι περισσότερο. Enderman, όχι Enderman, όχι. Μην το κοιτάξεις. Α, δεν το κοιτάω. Να, Chicken Ender. nugget, chicken nugget. Μην το σκοτώσεις. Γιατί λαγκάρει. Ξέρω, Το σέρβερ βασικά. έχω μισό hunger. Μισό hunger. Θα ψήσω γρήγορα. Χάρη όλα γρήγορα. Chicken nugget κι άλλο. Μισή ζωή μένεις. Α, και εγώ έχω Oh, chicken nugget. oh my god, εκεί έχει zombie skeleton. Τα πάντα. Oh my Γιατί το god. λέμε chicken nugget. What the fuck, η spider έκανε speed. Chicken nugget! Α, ναι, οι spiders μερικές φορές έχουν potion σε What the fuck, τι Check. πάει. Έχω 0 hunger. Πεθαίνω, έχω 0 Δεν hunger. πεθαίνει με μισή ζωή μένεις. Στο normal. Εκτός και αν θες να το κάνω χάρη. Σοβαρά. Το θέλω πολύ. Κρίμα. Τι το κάνει. Το κοτόπουλο που έχει δικό Yes, μου. ψήνω chicken. Ψήνω chicken, yes, το έφαγα το chicken. Chicken. Ω, πάρε Δύο σκέλετο. rotten flesh. Άραξε. Γιατί πήρατε το chicken μου. Πέθαινα. Άραξε σκέλετο. Έχω ψημένο chicken, yes. Έχω κατευθείαν bow. Λοιπόν, δείτε εδώ. Έχω full hunger, yes. Πάω να σου μαζέψω τώρα. Θα ξέρεις, πάω να σου μαζέψω ζόμπι. Τι είχα να πω. Ελάτε να δείτε. Ελάτε να δείτε τι κάνω. Εγώ με wooden sword βγαίνω. Αυτά κάνουν speed ρε. Βλάκα κολλά. Πεθαίνω. Κάτσε, ρε. Πεθαίνω. Πεθαίνω. Είμαι HP. Δεν με νοιάζει να μου φέρεις το Είπαμε, όποιος πεθάνει πρώτος. Έχω. Ω, παρέ, τι το παίζεις εσύ, μάγκας. Ναι ρε μάγκα του Τι θες, rotten flesh. Ναι. Θες rotten flesh. Έχω 2. Δώστα. Σκελετούς θέλουμε. Παιδιά, δεν κάνουμε αγώνα ποιος ξέρω χτίσει καλύτερο σπίτι, όποιος Ναι, ρε. βρει τα πιο Άμα πολλά. πεθάνω. Spider jockey βρήκα. Chicken, κι άλλο chicken. Έλα εδώ. Φραντς, Oh, bitch. θέλω λίγο. Θα μου δώσει 5 ευρώ όμως. Είμαι ένα heart. Ender G, βάλε Πώς επίσης και γίνεται τα, πάντα? και τα κανάλια στο Έχω YouTube. φάκερ, δεν μπορώ Ναι. να τρέξω. Φέρ το ρε την φλέσ. Creeper, γεια σου. Από ό,τι Oh. βλέπετε είναι δύσκολη αρχή. Και Ναι, ρε, ξεκινήσαμε. αυτό είναι το βίντεο. Γεια σας. Α, πολύ καλό.